Αγόρι μου, να σου πω κάτι. Ακούς? Έλα, ναι. Λοιπόν, να πάει όπου θέλει. Άχρηστος ήταν εκεί που θα πάει. Λοιπόν, τι έκανε, 3 γκολάκια βάλε ο Παπαδόπουλος να μέσα σε 600 ευκαιρίες που του παρουσιαστήκαν. Λοιπόν, του δώσαμε μεγάλη αξία, του δώσαμε και 600.000 που του δίναμε να πούμε. Λοιπόν, και κάτσε ρε φίλε να πούμε. Ποιος είσαι ρε Παπαδόπουλε, να μητόγκα? Όχι, μην τα ισοπεδώνεις. Τι να ισοπεδώσω να πούμε. Κάτσε τα. Μια χαρά παίχτης είναι. Τι είναι? Κάτσε ρε φίλε, μια χαρά παίχτης. Μια χαρά χασογκόλης είναι να πούμε. Λοιπόν, και ας πούμε κάτι άλλο, όταν παίζεις αγόρι μου στον Παναθηναϊκό, τσάμπα γαμπρικά πρέπει να παίζεις να είμαι άφραγκος. Μόνο που έχεις το τριφύλι στο στήθος, τελείως υπόθεση να είμαι. Τι είναι αυτά τώρα να είμαι. 600, 800, άντε βγει από εδώ πέρα τράβα να έχεις προδότης μαζί με τους προδότες, τον Γκάμελ, να είμαι τον Καλάμια και τους άλλους να είμαι εκεί πέρα να κάνεις να είμαι παρέα να είμαι. Και σιγά μην παίζεις να είμαι. Κατάλαβες τι γίνεται. Λοιπόν, ωραία τα πες προηγουμένως, εκεί με τον Ρεχάκη πάλι το ίδιο σκυλολό έχει μαζέψει. Τα ίδια και τα ίδια, τους ίδιους Μαριγούλα Μαριγό. Δεν αλλάζει με τίποτα η ομάδα, με τίποτα, πετυχημένη. Τι είναι, πετυχημένη, δεν το είδα. Και πάντως πετυχημένη μας. Τα λέγαμε μάλια στη γλώσσα μας, τι είναι αυτό ρε φίλε να πούμε. Τι είναι αυτό το πράγμα να πούμε. Δηλαδή πρέπει να βγαίνω Αλέξη να τα λέω συνέχεια να πούμε. Πρέπει να βγεις Αλέξη να τα λες. Τι έγινε? Να τα λες. Τώρα, επειδή άκουσα τον Τάσο. Τάσο, τι έγινε στην καμπάλα, ρε ο Τραμπάλας. Τέρμα, όταν θα έλεγε ο Αλέξης, να και σου λέω να είμαι τέρμα τα δίφρακα. Μου ήρθε ένα μήνυμα, πρέπει να το διαβάσω. Λέει: πριν μισή ώρα συμφώνησαν Αγγελόπουλος Γούμενος. Είναι γεγονός, οριστικά και τελεσίδικα, ο Γούμενος αγοράζει τη Χαλιβουργική. Εσύ μου έλεγες θα βγείτε δεύτερη και η Άκη θα χάσει από την Ξάνθη. Εγώ μου τεκμηριωμένα, δεν το έλεγα. Βγήκε η Άκη Τσαμιολίτη, εσείς μαζί μας στο UEFA. Δεν βγήκαμε δεύτερη αυτούς τους βαθμούς με το Ακάκι, τελειώσαμε, δεύτερη δεν είμαστε. Στη δικιά μου βαθμολογία είμαι πρώτος, τι σε ενδιαφέρει εσένα. Λοιπόν, αλλά σου πει κάτι άλλο Μάκη μου. Καλύτερα φέτος να παίξουμε στο UEFA, να το πάρουμε. Δεν είναι. Δηλαδή είπαμε μια φορά να πηγαίνουμε στο Champions League να παίξουμε και UEFA για να το πάρει μια φορά. Θα κάνετε και πορεία καλή. Αμέτα σου πω και θα πορεία καλή θα κάνουμε και θα το πάρουμε και θα λες πάλι μου τα έλεγε ο Αλέξης και δεν τον πίστευα. Ο άλλος δεν σε παίξε 50.000 ευρώ Μάκη μου να δω τι έχεις και δεν έχεις. Πάμε να πάρουμε το UEFA. Ο άλλος σε ψάχνει ο Σπυράκη από τη Αγωνία, ο Περιπτεράς. Το περίπτερά στο Σπυράκι του το έχω πάρει το περίπτερο και δεν σε παίρνει τηλέφωνο. Δεν έχει περίπτερο πια να δουλεύει το πράγμα. Δεν παίρνει μου, δεν τα μάθεις αυτά. Πήγα στο ίδιο κάτω και το πήρα το περίπτερο, το είχα σε στίγμα. Λοιπόν και μετά λοιπόν αφού του πήρα το περίπτερο πήρα ένα γκρέιντερ και το γκρέμισα. Βέβαια γιατί εμπόδισε και τον δρόμο, δεν σε μια γωνία να είμαι εκεί πέρα. Και έδειξαμε τον δρόμο, τι να κάνουμε. Να σου πω κάτι τώρα, με ρωτάει κάποιος εδώ. Είχες πάει Κεφαλονιά το καλοκαίρι? Είχα πάει Κεφαλονιά. Πέρυσι. Ναι, έτσι. Ναι, πέρυσι είχα πάει, Γιατί με ξέρει ποιος είναι. Δεν λέει όνομα. Έλα, ποιος γραφικός είναι ρε φίλε να πούμε. Τι είναι αυτά να πούμε. Οι άλλοι το μεταξύ Ολυμπιακοί, ακούσε ρε Πάκη. Τι είναι αυτό το πράγμα ρε. Μιλάμε για τραγωδία τώρα να πούμε. Κάτι Ρομπέρτος λέγει, κάτι Γέρι, κάτι Κατάκητη πάλι τα ίδια. Όχι. Ο Ζε Ρομπέρτο βασικός στην Πάγεν είναι. Τι είναι? Και Εθνική Βραζιλία. Εθνική Βραζιλία. Για έλεγε να γελάσω. Εθνική Βραζιλία παίζει. Τι παίζει? Εθνική Βραζιλία. Καλά με συγχωρείς, ποια είναι η Εθνική Βραζιλία? Για πες μου. Κάτι γεροντάκια ανάπηρα να πω, τα έχουν μαζέψει, πλέον τα λίστια να πω 100 χρόνων ο καθένας και τους βάζουν να παίρνουν φέτος. Αλέξη. Τι φίλε, με συγχωρείς γελάς, ψέματα λέω. Πώς το είδες? Με συγχωρείς να με, κάτι γερόντια δεν στη Βραζιλία φέτος. Τι υποστηρίζεις στο Μουντιάλ? Πώς? Τι με ποιον είσαι στο Μουντιάλ? Με ποιον Μουντιάλ? Για να ακούσω. Τι θες με τους Βραζιλιάνους, δεν ξέρω, λέω. Να σοβαρολογείς. Δεν παίρνει και το γερορίμπο τον ανάπηρο πάνω στο καροτσάκι. Αργεντινή. Το παράλυτο. Να το βάλω να σκουπίζει για τους πάγκους. Αργεντινή είσαι? Τι θες να δικός μου. Συμφωνούμαστε μαζί. Έτσι πάω. Αργεντινή είμαι και εγώ στο Μουντιάλ. Ακούς να κάνει και μεταγραφή λέει το Μαραντόνα Ολυμπιακός. Πώς το είδες αυτό που ήρθε ο Μαραντόνα στην Ελλάδα? Ο Γερορίμπο λέει ακούσμακι φαρμακωμένος, δεν μπορεί να θρώσει λέξη. Δεν έχει λάβει λέει ακόμα την πρόσκληση. Η μοναδική πρόσκληση που θα λάβει ο Γερορίμπο είναι στο Καπίνα με τις περιοχές στο Βάλιρο. Αλέξη. Το πάρω το χώρο στο καπί του Βαλίρου. Αλέξη. Έλα Τάσο μου. Εδώ πώς τον είδες που ήρθε εδώ στην Ελλάδα? Αυτό σου λέω, τον πάρω Ολυμπιακός, ταιριάζει με τα γερόντια που έχει να με τους Γκλόμπογλου.
Βάλε και ένα και παλιά. Αλλά πήρανε νταμπλάκι πάλι φέτος. Νταμπλ. Ποιο νταμπλάκι? Νταμπλ. Τόσο παρολογής. Με τα εγκλήματα του δράμα που γίνανε φέτος πήρανε. Έλα τα εγκλήματα. Έβαλε 9 γκολ στην ΑΕΚ. Τι? 9 γκολ στην ΑΕΚ σε 3 μάτσα. Τι έβαλε, γιατί η ΑΕΚ έχει το ΑΕΚΑ και ομάδα. Το ΑΕΚΑ και εγώ μου θα πάρξει 5 μπαλάκια με όποιον παίξει να είμαι στο προκριματικό. 5 μέσα 5 έξω. Και μην είναι και η Zenit και τους ρίξουν και 7 γιατί κάθε χρόνο τους φλακώνει έτσι στα μπαλάκια. Το γήπεδο που είναι της ΑΕΚ ρε? Αρχίσαν το φτιάχνουνε? Τα άμαθα στο βοτανικό που σκάβουνε. Σκάβουνε? Δεν τα άμαθες? Αρχίσαμε. Για αρχαία? Καλά ηρωνεύεσαι Μάκη μου τώρα. Κάτι άκουσα προηγούμενα, θα σε τρώμε στη μάπα όλη τη εβδομάδα από εδώ και πέρα. Α, έτσι, μιλάς αρχικά. Μα λέω θα σε τρώμε στη μάπα εννοώ με το καλό. Πώς θα γίνει? Την καλή έννοια. Αλλά μου καταρχάς αυτή η εκπομπή εδώ πέρα είναι νούμερο 1 σε ακροματικότητα, έτσι δεν είναι? Το fan club χτυπάει τηλέφωνο εδώ. Αλέξη, εδώ πέρα να πούμε. Αλέξη. Για το φίλο μας τον Γιώργο τον ταξιτζή που έστειλε μήνυμα τώρα. Του είπες προηγούμενη Παρασκευή θα κερδίσει το Πανής 0-3, δικαιώθηκε. Πάντα αγόρι μου Αλέξη τεκμήριο να πούμε πάντα δεν δικαιώμα να πούμε. Δεν έχει τρία μπαλάκια. Έλα ρε. Σου να βάλεις στο σπίτι σου να με υποθέσεις. Μην ασχολείσαι με Αλέξη. Και να σου πω και κάτι μεταξύ μας τώρα, καλά αυτό το παιχνίδι ήταν τραγωδία με το Εγάλιο. Το Εγάλιο κάτι δεν έκαζε να... Όχι ρε, μην λες τέτοια. Μην λες τέτοια. Τώρα μην λέμε τώρα τι θέλουμε. Αυτό είναι τραγική η κατάσταση. Πώς ήταν όλο το θέμα να με τώρα να με τι είναι αυτό. Ωραίος, λοιπόν πάμε. Ας ελπίσουμε του χρόνου λοιπόν να μην έχουν την ίδια κατάδια. Έτσι, έτσι. Λοιπόν, δύο κουβέντες ακόμα και κλείνουμε. Λοιπόν, αύριο λοιπόν θα βγουν οι Φιλανδοί σίγουρα πρώτοι, δεν υπάρχει περίπτωση. Ωραίος. Λοιπόν, η γριά 70 χρόνια όπως έχει δει, το βλέπω να μας κάνει ρόμπα να καταστραφούμε. Λοιπόν, το τρίτο και το καλύτερο είναι ότι αυτός ο Γερορύμπος στο Ολυμπιακό δεν μπορεί να ξαναπαίξει μπάλα που το θυμηθείς. Έπαιξε, άστο Ρίμπο. Πάμε ένα στίγμα. Άστο Ρίμπο. Τώρα σε βάζω 1 εκατομμύριο ευρώ συνότερο αυτό. Δεν πρόκειται να βγάλει το Σεπτέμβριο αγόρι μου να πούμε, αφού δεν πάω πάνω τα πόδια του να πούμε, σοβαρολογείς. Λοιπόν, λέει εδώ, περίμενε. Διώξαμε επιτέλους και τον άλλο το μακαρόνια, όταν σου φώναζε ένα χρόνο σου λέγα δεν κουστάρω Μαλεζάνης, το έλεγα. Δεν αυτόν πια να πούμε. Τώρα πήραμε τον Μπάκη τον προπονητή τον τίτλο. Άκου λέει. Δεν ακούσω. Έχεις από το ίντερνετ. Στην Κεφαλονιά με ένα φίλο, 2 γυναίκες, ένα τζιπάκι. Μπράβο. Τον είχα κεράσει σε ταβέρνα κοντά στην Άγια Θέκλα, στο Λιξούρι. Μπράβο. Ισχύει. Λοιπόν, fan club λέγε. Λοιπόν, να δώσουμε και το τηλέφωνο τώρα λοιπόν για τις εγγραφές για το fan club Αλέξη, εντάξει. 6-9. Λοιπόν, μισό δευτερόλεπτο. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, περίμενε. Λοιπόν, γράφεις. Ναι. Το έχεις σημειωμένο. Ναι. 6934. Ναι. Λοιπόν, 293268. Ναι. Επαναλαμβάνω. 6934 293268. Λοιπόν, εγγραφές fan club εδώ πέρα λοιπόν. Στοιχηματάκι όποιος θέλει ότι εφέτος παίρνουμε UEFA, πρωτάθλημα και κύπελο τρέμπλ. Έγινε. Αλέξη τεκμηριωμένος Χαλάτρη μίλησε. Λοιπόν, Μάκη τα λέμε λοιπόν πότε είμαστε. Δευτέρα. Η επόμενη εκπομπή Δευτέρα. Δευτέρα. Θα τα πούμε. Γεια σου Τασούλη. Γεια σου Αλέξη. Εντάξει αγόρι μου. Και του χρόνου Πάκου έχει τύχει του άλλου.